Astronomix. Για να μη σου πέσει ο ουρανός στο κεφάλι. T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0, and liftoff of Space Shuttle Atlantis on a mission to build, resupply, and to do research on the International Space Station. Houston now controlling. Atlantis begins its penultimate journey to shore up the International Space Station. Πολλές φορές τυχαίνει να ακούω ή και να διαβάζω ανθρώπους που εκφράζουν τη δυσαρέσκειά τους σχετικά με τα χρήματα που ξοδεύονται στα διαστημικά προγράμματα, αλλά και γενικότερα για τα κονδύλια που διατίθεται από δημόσιους και ιδιωτικούς φορείς ανά τον κόσμο στον ευρύτερο τομέα της διαστημικής. Αυτή η συλλογιστική του γιατί να πετάνε τα χρήματα των πολιτών τους στα κράτη μόνο και μόνο για να πολιτίζουν εξυπνάκηδες σαν τον Elon Musk και τον Jeff Bezos, συνήθως καταλήγει και στο ότι τα χρήματα αυτά θα έπρεπε να διατεθούν στη διάσωση του πλανήτη, στα παιδάκια που πεινάνε στην Αφρική και ούτω καθεξής. Κανείς δεν αμφιβάλλει για το ότι θα πρέπει να χτίσουμε ένα μέλλον βιώσιμο, πιο φιλικό στον πλανήτη και μια καλύτερη κοινωνία με ισότητα και ευκαιρίες για όλους. Πέρα όμως από τη φιλοδοξία του ανθρώπινου είδους να επιστρέψει στα άστρα, ελάχιστοι γνωρίζουν για τις πρακτικές εφαρμογές, οι οποίες αρχικά προέκυψαν από την κούρσα ανταγωνισμού των ΗΠΑ και της Σοβιετικής Ένωσης κατά τον ψυχρό πόλεμο και τις οποίες απολαμβάνουμε σήμερα στην καθημερινότητά μας. Όπως και για εκείνες που εξακολουθούν να προκύπτουν από τέτοιας φύσης προγράμματα, όπως για παράδειγμα το πρόγραμμα του Διεθνούς Διαστημικού Σταθμού. Ως ένας από τους λάτρες της αστροφυσικής αλλά και των παρακείμενων σε αυτήν επιστημών, ένιωσα την ανάγκη να παραθέσω ορισμένα δεδομένα και να εκφράσω την επιχειρηματολογία μου για τους λόγους που αυτή η βιομηχανία δεν αρκείται απλά στο να βαφτίζει και να φωτογραφίζει τα αστέρια. Θα ήθελα αρχικά να αναφερθώ στη ραχοκοκαλιά καθένας ανακάλυψης, την επιστημονική έρευνα και τη φύση της. Θα μπορούσαμε να τη διαχωρίσουμε σε βασική και έμεση έρευνα, ανάλογα πάντα με τα αποτελέσματα που αυτή μας δίνει. Κατά τη βασική έρευνα λοιπόν, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η παρατήρηση και τα πειράματα δεν καθοδηγούνται από άμεσο ενδιαφέρον για πρακτικές εφαρμογές, αλλά από την περιέργεια του πώς λειτουργεί ο φυσικός μας κόσμος. Με αυτή την προοπτική σαν οδηγό, ανακάλυψε την πενικυλίνη ο Αλεξάνδερ Φλέμινγκ το 1928, όταν και παρατήρησε ότι η μούχλα εμπόδιζε την ανάπτυξη των βακτηρίων. Κάπως έτσι ο Φάραντεϊ, ο οποίος στα μέσα του 19ου αιώνα διεξήγαγε πειράματα με τον ηλεκτρισμό, έθεσε τα θεμέλια για την ηλεκτρομαγνητική επαγωγή, με επακόλουθα τις ηλεκτρικές γεννήτριες, τους μετασχηματιστές ρεύματος, την επαγωγική φόρτιση συσκευών, αλλά και τον κλωβό Φάραντεϊ, κάτι που συναντάμε και στα αυτοκίνητά μας. Αλλά και ο Βίλχελμ Ρέντγκεν το 1895 στο Βίρτσμπουργκ της Γερμανίας, ενώ πραγματοποιούσε πειράματα για την περαιτέρω κατανόηση της ηλεκτρικής αγωγημότητας των αερίων, ανακάλυψε τις γνωστές σε όλους μας ακτίνες Χ ή τις ακτίνες Ρέντγκεν όπως ονομάζονται προς τιμή του. Και ακόμη, πάρα πολλές από τις τεχνολογίες που απολαμβάνουμε σήμερα, όπως το σύστημα πλοήγησης GPS, δεν θα υφίστατο ή δεν θα λειτουργούσαν σωστά, εάν δεν ήταν γεμάτος από περιέργεια σχετικά με τη φύση του χώρου και του χρόνου, ο Άλμπερτ Αϊνστάιν. Η θεωρία της σχετικότητας αλλά και το φωτοελεκτρικό φαινόμενο, για το οποίο μάλιστα βραβεύτηκε με Νόμπελ Φυσικής το 1921, αποτελούν χωρίς υπερβολή τους δομικούς λίθους για ένα μεγάλο φάσμα επιστημονικών αλλά και τεχνολογικών εφαρμογών του σήμερα. Έμεση θα μπορούσαμε να ονομάσουμε την έρευνα εκείνη που διεξάγεται με στόχο συγκεκριμένες εφαρμογές, ενώ τελικά προκύπτουν διαφορετικές ανακαλύψεις από αυτές που αρχικά προσδοκούσαμε. Για παράδειγμα, το καλοκαίρι του 1945 ο μηχανικός Πέρσι Σπένσερ, ο οποίος τότε εργαζόταν στην εταιρεία Raytheon, έκανε δοκιμές με ένα μάγνητρο, έναν ισχυρό καθοδικό σωλήνα που εξέπεμπε μικροκυματική ακτινοβολία και που τότε χρησιμοποιείται ως τα συστήματα των ραντάρ. Μέσα από αυτή την έρευνα προέκυψε ο φούρνος μικροκυμάτων, τον οποίο χρησιμοποιούμε σήμερα στα σπίτια μας για να ζεστάνουμε το φαγητό μας. Ένα ακόμη τρανό παράδειγμα αποτελεί και η τεχνολογία του παγκόσμιου ιστού, η οποία γεννήθηκε το 1989 από τον Βρετανό Tim Berners-Lee. Εκείνη την εποχή ο Lee εργαζόταν στη Γενέβη της Ελβετίας και το CERN, τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Πυρηνικών Ερευνών, με σκοπό το Ίδρυμα να μπορεί να παρακολουθεί τον αυξημένο αριθμό ερευνητών και προγραμμάτων του,
τη βέλτιστη διαχείριση του τεράστιου όγκου πληροφορίας, αλλά και τη βελτίωση της μέχρι τότε δύσκολης επικοινωνίας ανάμεσα στα μέλη του, ο Lee επινόησε το πρόγραμμα Enquiry, κάτι σαν τον προμπομπό των προγραμμάτων πλοήγησης του, κοινώς γνωστά ως browsers. Κατά τη δεκαετία του 1980, ο γενετιστής Alec Jeffreys, ενώ μελετούσε τη γενετική ποικιλομορφία στους ανθρώπινους πληθυσμούς, ανακάλυψε ότι ορισμένες περιοχές του DNA περιείχαν επαναλαμβανόμενες ακολουθίες, μοναδικές για κάθε άτομο. Αυτή η ανακάλυψη οδήγησε στην ταυτοποίηση μέσω DNA, η οποία χρησιμοποιείται τώρα στη δικαστική επιστήμη, στα τεστ πατρότητας και άλλες παρόμοιες εφαρμογές. Ενώ σε μία παρόμοια και πολύ πρόσφατη ανακάλυψη, η Dr. Simona Franchese αρχικά ερευνούσε το πώς θα μπορούσαν να εξαχθούν περαιτέρω βιομετρικά χαρακτηριστικά από τα ημιτελή δακτυλικά αποτυπώματα ενός ατόμου. Χρησιμοποιώντας την ίδια φασματοσκοπική τεχνική, η οποία συντομογραφικά ονομάζεται MALDI, η Franchese κατάφερε σε ποσοστό 97,8% να διαγνώσει καρκίνους του μαστού σε πρώιμο ή και προχωρημένο στάδιο, παρακάμπτοντας στην ουσία τις μέχρι σήμερα εξετάσεις όπως η μαστογραφία, αλλά και τη διενέργεια βιοψίας. Βάσει όλων αυτών λοιπόν, θα μπορούσαμε να συμπεράνουμε ότι η πραγματοποίηση μιας έρευνας ή ενός πειράματος, όσο και αν φαντάζει άσκοπη στα μάτια μας, κάπου ή κάποτε θα τύχει πρακτικής εφαρμογής, προσφέροντας κάποια ή και πολλαπλά ωφέλη στην ανθρωπότητα. Από αυτή την εισαγωγική ενότητα, δεν θα μπορούσα να παραλείψω και τη συμμετοχή της χώρας μας στον τομέα του διαστήματος, κυρίως μέσω του Εθνικού Αστεροσκοπείου και των παραρτημάτων του, αλλά και του πρόσφατα ιδρυθέντος Ελληνικού Κέντρου Διαστήματος. Για το 2022, η συμμετοχή αυτή ανήλθε στα 20 εκατομμύρια ευρώ και έχει κυρίως να κάνει με την κατασκευή μικρών δορυφόρων ή αλλιώς CubeSats. Πώς συμβάλλουν οι συσκευές αυτές? Πρώτον, στις τηλεπικοινωνίες, όπου με αυτόν τον τρόπο παρακάμπτεται ο παράκτιος περιορισμός λόγω της καμπυλότητας της Γης και ακόμη περισσότερα μέρη στον πλανήτη με έλλειψη καλωδιακών υποδομών αποκτούν πρόσβαση στο διαδίκτυο. Ναι, κάτι σαν το Starlink του Elon Musk. Ελπίζω μόνο αυτή τη φορά να μην αυξηθούν οι θεάσεις UFO, όπως και συνέβη με τη συγκεκριμένη συστοιχεία δορυφόρων. Δεύτερον, στην αρχαιολογία και τις μεταφορές. Τρίτον, στην ναυτιλία, που αποτελεί ένα νευραλγικό τομέα για τη χώρα μας, αλλά και στις θαλάσσιες επικοινωνίες. Ειδικότερα, στον προσδιορισμό της θέσης των πλοίων σε πραγματικό χρόνο, στην αποτροπή της παράνομης αλληλείας, της πειρατείας, των πετρελαιοκυλίδων, αλλά και στον εντοπισμό των δυνητικά επικίνδυνων για τα σκάφη μεγάλων μαζών πάγου. Τέταρτον, στο περιβάλλον, την κλιματική αλλαγή, αλλά και τις αγροκαλλιέργειες. Πέμπτον, στην πρόληψη και την αντιμετώπιση καταστροφών όπως οι πυρκαγιές, μέσω της παρακολούθησης της υγρασίας του εδάφους, της βλάστησης, της αυθαίρετης δόμησης, αλλά και στον εντοπισμό της καύσιμης ύλης. Ελληνικό χρώμα είχαν και τα πρόσφατα πειράματα που εδεξήχθησαν στον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό, όπου η συνεργασία του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης με τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος υπήρξε πολύτιμη ως προς την απόκτηση της τεχνογνωσίας για τον ελλαδικό χώρο. Ενώ στο πρόγραμμα Earth Care που θα τρέξει μέσα στο 2024, με τελικό στόχο την καλύτερη πρόγνωση των καιρικών και κλιματικών συνθηκών, θα συμμετέχει το Εθνικό Αστεροσκοπείο. Άξια αναφοράς είναι και η πρόσφατη προσθήκη του κυρίου Κριμιζή ως Προέδρου της Ακαδημίας Αθηνών, ενός ανθρώπου με μακρόχρονη πορεία στην NASA και με συμμετοχή σχεδόν σε όλες τις αποστολές ερευνητικών συσκευών στους πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος. Και μιας και αναφερθήκαμε στην NASA, ας δούμε τον έλεγχο που διενεργήθηκε από ορκωτούς λογιστές στα οικονομικά της. Το τελικό πόρισμα κατέληγε στο ότι για κάθε δολάριο που δαπανάται από τα κονδύλια που διατίθεται στη διαστημική έρευνα, αυτό αποφέρει άμεσα ή έμεσα 6 δολάρια στην πραγματική οικονομία των ΗΠΑ. Υπάρχουν πάντα και εκείνα τα ωφέλη για την κοινωνία μας σε τομείς όπου ο αντίκτυπός τους είναι μη μετρήσιμος, όπως για παράδειγμα η όθηση και η εξέλιξη των μηχανικών και ηλεκτρονικών συστημάτων που χρησιμοποιούνται στα διαστημικά σκάφη, στα τηλεσκόπια και άλλες συσκευές, και κυρίως η μεταφορά αυτής της τεχνογνωσίας στην καθημερινή τεχνολογία. Η δημιουργία επιστημονικών και τεχνικών θέσεων εργασίας που με τη σειρά τους ενισχύουν τις περαιτέρω ανακαλύψεις. Η αναζωπήρωση του ενδιαφέροντος των νέων για την επιστήμη και τις νέες τεχνολογίες και κατ' επέκταση η καλύτερη κατανόηση του πώς δουλεύει και τι εξυπηρετεί κάθε τι καινούριο γύρω μας. Κάτι που ενδεχομένως
να περιορίζει την αμφιβολία και τον φόβο του κόσμου για τις νέες τεχνολογίες, όπως για παράδειγμα στην περίπτωση των κινητών τηλεφώνων. Ακόμη υπάρχουν άνθρωποι που υποστηρίζουν ότι εκπέμπουν ραδιενέργεια και παρόλα αυτά συνεχίζουν να τα χρησιμοποιούν. Και τέλος, η συνεργασία με χώρες από όλο τον κόσμο και η ανάπτυξη ενός πιο φιλικού και ειρηνικού περιβάλλοντος μεταξύ τους. Θα ήταν σχεδόν αδύνατον για κάποιον να μπορέσει να απαριθμίσει όλα τα ωφέλη που έχουμε λάβει και εξακολουθούμε να λαμβάνουμε μέσω της διαστημικής έρευνας. Ευελπιστώ να καταφέρω σε έναν βαθμό να αποδαιμονοποιήσω στα μάτια κάποιων τις ανθρώπινες δραστηριότητες γύρω από αυτόν τον τομέα. Και ένα προσωπικό σχόλιο για το σκεπτικό του να διατίθενται τα κονδύλια της διαστημικής στην κλιματική αλλαγή, στα παιδάκια που πεινάνε στην Αφρική και σε όποια άλλα προβλήματα αντιμετωπίζουν στο πλανήτη μας. Και η τέχνη, για παράδειγμα, αλλά και όλα τα πολιτιστικά δρόμενα δεν εξαλείφουν την πείνα που υπάρχει στον πλανήτη μας. Θα πρέπει λοιπόν να σταματήσουμε να χρηματοδοτούμε οτιδήποτε γύρω από τον πολιτισμό μας. Μια τέτοιου είδους λογική απλοποίησης δεν φαντάζει και ιδανικότερη στον πολύ σύνθετο πλέον κόσμο μας, τον οποίο θέλουμε δεν θέλουμε εξελίσσει η επιστημονική έρευνα και τεχνολογία. Σας προσκαλώ λοιπόν, μέσα από τις ενότητες που θα δημοσιεύω κατά καιρούς, να γνωρίσουμε μερικές από τις εφαρμογές που προέκυψαν από την έρευνα για το διάστημα και που έκαναν τον κόσμο μας λίγο καλύτερο.